Έλας! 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 Πιο κοντά, πιο κοντά! Πάμε Χριστό! Es war noch dabei. Tom Zubin. Tom Zubin. Έλας! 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 2-0. Μπράβο Χριστό! Θα το κλείσεις με την κλωτσιά σου τώρα! Πάμε το κλείσεις. Μην του δώσεις άλλο χρόνο να σου πει! Όχι μακριά Χριστό, όχι μακριά! Να κλείνεις γρήγορα κατευθείαν! Τώρα! Όχι με στεπ, κατευθείαν την αντίδρασή σου! Μην πατάς έξω! Όχι με στεπ, κατευθείαν πρώτο χρόνο! Πρώτο χρόνο κοντά! Τι βάλει! Κράτε τον με κολοσιά κοντά κατευθείαν και την κλωτσιά! Έτσι μπράβο, αυτό ήτανε! Κάτω πιο καλά, αυτό θέλω αυτό το χρόνο κατευθείαν! Να μην άσουμε το χέρι να έχεις! Χωρίς κάποια αντίδραση, κατευθείαν! Μην πας πίσω! Όχι πίσω! Όχι πίσω! Έτσι, μπράβο αγόρι μου, μπράβο! Μπράβο ρε Βασίλη, έτσι μπράβο! Πιο γερό το χτύπημά σου! Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Πολύ καλά! Πολύ καλά! Πάμε γερό έτσι όπως έπαιξες, να το στήσεις όμως! Κάμε την απόσταση! Μην πηγαίνεις πίσω μόνο! Κοντά πρέπει. Πιο καιρό. Ο άλλος δεν φτάνει μακριά, αλλά και αυτό δεν φτάνει. Από κοντά φτάνει και αυτό. Μη σε πιέζει πίσω. Μπράβο! Έτσι! Πιο ψηλά λίγο, πιο ψηλά. Όχι πίσω! Μην φύγεις άλλο πίσω! Μπράβο! Έτσι! Έτσι! Πιο δυνατά Χριστό! Όπως πας! Πλάγια να φεύγεις, πλάγια! Πλάγια βγαίνεις Βασίλη! Μην πέφτεις κάτω! Μην πέφτεις κάτω! Όχι! Όχι! Πάντα στα πόδια σου Γερά, πάντα στα πόδια σου! Έτσι! Έτσι, έτσι, εσύ με προσποιήσει πιέζε τον! Μπράβο! Όχι! Βασίλη να το κλείνεις, μην πηγαίνεις πίσω, μη σε παίρνει ο ρυθμός του! Γερά! Φεύγεις πλάγια στα στέπ! Τελειώνει! Ένα! Καλά δίωμε! Σπάστε και εσύ την επίθεση! Κάνε προσπίση και αλλαγή! Where is boy? Είμαστε, εντάξει πηγαίνεις! Εσύ ελέγχεις! Μισό λεπτό είναι! Δυνατά η επίθεση, εσύ τελειώνεις! Προσποιήσε εδώ Βασίλη! Προσποιήσει, σπάστονε! Έτσι, μπράβο! Αυτό είναι! Μπράβο, αυτό είναι! Προσποιήσε εδώ, με προσποιήσεις πας που την επίθεση που ξεκινάει! Τελειώνει! 3, 2, 1! Ωραία, τώρα θα πεις. Μη σου παίρνει χώρο! Εσύ μας τραβάς.
Μην του δίνεις την απόσταση. Άλλο. Παίξε ποιος θα να προσπίσεις, μπράβο! Εσύ! Φύγε απ' τη γωνία, φύγε απ' τη γωνία, Χρήστον μέσα και άλλαξε κέντρο! Χρήστον, φύγε απ' τη γωνία! Point! Point! Πάμε Χριστό! Πάμε! Εσύ είσαι πιο γρήγορος! Μητσάκι βράδυ, κατευθείαν Βασίλη, Μητσάκι βγάλω τώρα! Μπράβο! Point! Εσύ έλεξε! Μισό λεπτό έμεινε! Μισό! Μπράβο! Όχι άλλη πηγή να πάει! Φύγε από εκεί! Φύγε! Φύγε από εκεί! Φύγε! Μπράβο!